Γεια χαρά σε όλους. Ελπίζω να είστε πολύ καλά. Λοιπόν, κάνω αυτό το σύντομο βίντεο γιατί θέλω να σας δώσω κάποιους λόγους για τους οποίους θα μπορούσε κάποιος να επιλέξει τα προϊόντα της επιχείρησής μας της Amway. Οπότε πάμε να τους δούμε. Πρώτον, γιατί τα προϊόντα είναι φιλικά προς το περιβάλλον και τον άνθρωπο, με πολλές πιστοποιήσεις και βραβεία από τον ΟΗΕ και από άλλους οργανισμούς. Άρα είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε τέτοιου είδους προϊόντα και για την υγεία της οικογένειάς μας, αλλά και για την προστασία του περιβάλλοντος. Δεύτερος λόγος, γιατί είναι πάρα πολύ οικονομικά σε σχέση λόγω της συμπίκνωσης. Αυτό όμως θα το διαπιστώσει κάποιος όταν τα χρησιμοποιεί και, όπως λέει ο σοφός λαός, έτσι, η φθήνια τρώει τον παρά. Άρα θα πρέπει να δούμε το κόστος αναχρήση και όχι την τιμή που αγοράζουμε ένα προϊόν. Τρίτος λόγος, ότι το αναφέραμε, είναι πάρα πολύ ποιοτικά προϊόντα. Διενεργούνται πάνω από 25.000 ποιοτικοί έλεγχοι από μια ομάδα 1.000 και πλέον επιστημόνων και μηχανικών, οι οποίοι εργάζονται πάνω στην καινοτομία και στη βελτίωση της ποιότητας και της αποτελεσματικότητας των προϊόντων, και μάλιστα αυτό τα κάνει και πρωτοποριακά, και γι' αυτό τον λόγο έχουν πάρει και πάνω από 800 διπλώματα ευρεσιτεχνίας και άλλες μερικές εκατοντάδες είναι υπό έγκριση. Έχουν επίσης, άλλο πολύ σημαντικό προνόμιο που έχουμε εδώ είναι ότι τα προϊόντα έχουν εγγύηση ικανοποίησης επιστροφής χρημάτων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορείς να πάρεις ένα προϊόν, είτε είναι αναλώσιμο είτε είναι μη αναλώσιμο. Παράδειγμα, μπορεί να πάρεις ένα υγρό πιάτον, να το χρησιμοποιήσεις και αν δεν σου αρέσει, έχει 3 μήνες περιθώριο να στείλεις το προϊόν και τελειωμένο και να πάρεις όλα τα χρήματά σου στο ακέραιο. 3 μήνες για τα αναλώσιμα, 24 για τα μη αναλώσιμα. Δεν ξέρω αν το κάνουν τα σούπερ μάρκετ. Εδώ πάντως το κάνουμε. Εγώ, επειδή δεν το πίστευα, το έκανα επίτηδες για να δω αν μου βάλουν τα χρήματα, και όντως μου βάλανε τα χρήματα. Άρα μπορείτε να το δοκιμάσετε κι εσείς. Επίσης, άλλο πολύ σημαντικό, ότι τα προϊόντα έρχονται στην πόρτα μας με courier και δεν πάμε εμείς στο προϊόν. Κερδίζουμε και εξοικονομούμε χρήματα και κερδίζουμε και χρόνο. Έτσι, σε μερικές ημέρες με ACS στην πόρτα σας και το courier πληρωμένο. Άλλος λόγος που θα μπορούσε κάποιος να τα επιλέξει είναι γιατί οι τιμές των προϊόντων δεν αυξάνονται, έτσι, κάθε μέρα. Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα αν το πιάσουμε, αλλά εδώ ξέρουμε ότι έχουμε σταθερές τιμές για μεγάλο χρονικό διάστημα, και όταν είναι να αυξηθούν το γνωρίζουμε από πριν, και οι αυξήσεις που γίνονται είναι πάρα πολύ μικρές σε σχέση με ό,τι γίνεται έξω στα σούπερ μάρκετ. Και τελευταίος λόγος είναι ότι τα συγκεκριμένα προϊόντα δίνουν τη δυνατότητα και δημιουργούν τις προϋποθέσεις για τον καθένα από εμάς να δημιουργήσει τη δική του επιχείρηση σε συνεργασία με την Amway, χωρίς να χρειαστεί να αφήσει τη δουλειά του, χωρίς να χρειαστεί να ρισκάρει, χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις, και μάλιστα αξιοποιώντας μια έτοιμη στρατηγική και μια μέθοδο η οποία μπορεί να τον βοηθήσει να αναπτυχθεί και να προσθέσει μια άλλη πηγή εισοδήματος στον οικογενειακό προϋπολογισμό, που νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ χρήσιμο στις μέρες μας, ειδικά στις μέρες μας, έτσι. Και όπως έλεγε και ο Νάσης, καλό είναι τα αυγά να τα έχουμε σε περισσότερα από ένα καλάθια, γιατί αν συμβεί κάτι στο ένα, να έχουμε από το άλλο. Αυτά για τώρα. Καλές γιορτές. Στο link κάτω από το βίντεο θα βρείτε πληροφορίες για τα προϊόντα, και όσοι θέλετε να δείτε το επιχειρηματικό κομμάτι, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου είτε με μήνυμα είτε τηλεφωνικά για να συζητήσουμε, αν είμαστε κοντά σε ένα καφεδάκι, αν δεν είμαστε κοντά σε μια βιντεοκλήση, πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε τη σπουδαία αυτή επιχειρηματική δυνατότητα που προσφέρει η Amway. Να είστε καλά, καλές γιορτές.